Αν F είναι μια γραμμική απεικόνηση από τον πραγματικό διανυσματικό χώρο K στον διανυσματικό χώρο V, τότε θα δείξουμε ότι θυμίζουμε ότι μια συνάρτηση F είναι γραμμική απεικόνηση όταν επίσης ο πυρήνας της F είναι όπου το 0 είναι το μηδενικό στοιχείο του διανυσματικού χώρου V και η εικόνα της F είναι έστω F μια γραμμική απεικόνηση από το R3 στο R τετράγωνο. Επίσης υποθέτουμε ότι ο πολλαπλασιασμός του διανύσματος 1,0,0 με τον πίνακα α δίνει και ο πολλαπλασιασμός του πίνακα α με το διάνυσμα 0,1,0 δίνει και ο πολλαπλασιασμός του πίνακα α με το διάνυσμα 0,01 δίνει και επειδή κάθε διάνυσμα στο R3 της γράφεται ως γραμμικός συνδυασμός των διανυσμάτων 1,0,0, 0,1,0, 0,01 έπεται. Η F όμως είναι γραμμική συνάρτηση άρα δηλαδή η εικόνα της F είναι όλα τα διανύσματα του R τετράγωνο που είναι γραμμικός συνδυασμός του διανύσματος α1 α2, από το οποίο προκύπτει ότι η εικόνα της F είναι διανυσματικός χώρος διάστασης 1. Και επειδή η εικόνα της F είναι η γραμμική συνδυασμή της γραμμικά ανεξάρτητης στήλης του πίνακα α, έπεται ότι η διάσταση της εικόνας της F ισούται με την τάξη του πίνακα α. Θυμίζουμε ότι η τάξη ενός πίνακα α είναι ο μέγιστος αριθμός των γραμμικά ανεξάρτητων στυλών του πίνακα α. Από τη σχέση ότι το διάνυσμα B1 B2 ισούται με B επί το διάνυσμα α1 α2 και από τη γραμμικότητα της συνάρτησης F έχουμε από τη σχέση ότι το διάνυσμα σε 1 σε 2 ισούται με σε επί το διάνυσμα α1 α2 και από τη γραμμικότητα της συνάρτησης F έχουμε οπότε τα διανύσματα B1 0, μείον σε 0,1 ανήκουν στον πυρήνα της F. Επίσης τα διανύσματα 1,0,0, μείον B1 0, μείον σε 0,1 είναι γραμμικά ανεξάρτητα. Πράγματι. Έστω ένα διάνυσμα K λάμδα μη που ανήκει στον πυρήνα της F. Επειδή τα διανύσματα 1,0,0, μείον B1 0 και μείον σε 0,1 είναι γραμμικά ανεξάρτητα έπεται. Και από τη γραμμικότητα της F προκύπτει και επειδή το διάνυσμα α1 α2 είναι γραμμικά ανεξάρτητο, δηλαδή διαφορετικό από το μηδενικό διάνυσμα έχουμε. Άρα ο πυρήνας της F είναι όλοι οι γραμμικοί συνδυασμοί των γραμμικά ανεξάρτητων διανυσμάτων μείον B1 0 και μείον σε 0,1. Δηλαδή η διάσταση του πυρήνα της F είναι 2. Συνοψίζοντας για τη συνάρτηση F έχουμε
και άρα. Έστω η συνάρτηση F από το αρτρίτη στο αρτρίτης, όπου ο πίνακας α έχει δύο γραμμικά ανεξάρτητες στήλες. Τότε χρησιμοποιώντας την ίδια μεθοδολογία δείχνεται. Οπότε και πάλι διαπιστώνουμε. Αν F είναι γραμμική απεικόνηση από τον πραγματικό διανυσματικό χώρο V στον πραγματικό διανυσματικό χώρο ω, όπου τα στοιχεία του διανυσματικού χώρου V είναι γραμμικοί συνδυασμοί τριών ανεξάρτητων διανυσμάτων, και τα στοιχεία του διανυσματικού χώρου ω είναι γραμμικοί συνδυασμοί δύο ανεξάρτητων διανυσμάτων, και ισχύουν οι σχέσεις. Τότε ορίζουμε τον πίνακα αναπαράστασης της F. Και πολλαπλασιάζοντας τον πίνακα αναπαράσταση της F με το διάνυσμα 1,0,0 έχουμε. Επίσης ο πολλαπλασιασμός του πίνακα αναπαράστασης της F με το διάνυσμα 0,1,0 δίνει. Ενώ ο πολλαπλασιασμός του πίνακα αναπαράστασης της F με το διάνυσμα 0,01 δίνει. Και συγκρίνοντας τις σχέσεις που προκύπτουν από τους πολλαπλασιασμούς πινάκων με τις σχέσεις της γραμμικής απεικόνησης F, προκύπτει ότι μπορούμε να ταυτίσουμε το V1 με το διάνυσμα 1,0,0, το V2 με το διάνυσμα 0,1,0, το διάνυσμα V3 με το διάνυσμα 0,01 και το ω1 με το διάνυσμα 1,0, το ω2 με το διάνυσμα 0,1. Αν για τον πίνακα αναπαράσταση της F ισχύει. Τότε για τη γραμμική απεικόνηση λ από το R3 στο R τετράγωνο. Έχουμε δείξει ότι η εικόνα της είναι και χρησιμοποιώντας τις σχέσεις των ταυτίσεων προκύπτει ότι η εικόνα της F είναι. Οπότε η διάσταση της εικόνας της F είναι 1 και είναι ίση με την τάξη του πίνακα αναπαράστασης της F. Επίσης έχουμε δείξει ότι ο πυρήνας του λάμδα είναι και χρησιμοποιώντας τις σχέσεις ταύτισης ο πυρήνας της F είναι. Δηλαδή η διάσταση του πυρήνα της F είναι 2. Και άρα η διάσταση του διανυσματικού χώρου V ισούται με τη διάσταση της εικόνας της F συν τη διάσταση του πυρήνα της F. Έστω V ο πραγματικός διανυσματικός χώρος. Και λάμδα η γραμμική απεικόνηση. Οπότε η πρώτη στήλη του πίνακα αναπαράστασης του λάμδα είναι η δεύτερη στήλη του πίνακα αναπαράσταση του λάμδα είναι
Και η τρίτη στήλη του πίνακα αναπαράσταση της γραμμικής απεικόνησης λάμδα είναι. Άρα ο πίνακας αναπαράστασης της λάμδα είναι. Και πολλαπλασιάζοντας τον πίνακα α με τα διανύσματα 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1 έχουμε. Και συγκρίνοντας τους πολλαπλασιασμούς πινάκων με τις σχέσεις της απεικόνησης λάμδα, προκύπτουν οι ταυτίσεις. Και για τη γραμμική απεικόνηση K από το R3 στο R3. Έχουμε ότι η εικόνα της και ο πυρήνας της είναι. Και από τις ταυτίσεις προκύπτει ότι η εικόνα και ο πυρήνας της γραμμικής απεικόνησης λάμδα είναι. Και ισχύουν.